Πάτα πάψη. Πάψη ποιο. Ναι. Εδώ κάτω. Μας κατράβα. Μας κατράβα, δεν πειράζει. Στέψε από εδώ για να από εκείνο το χρήμα, ξέρεις. Εγώ θέλω να πάω στη γέφυρα όμως. Και η γέφυρα πού είναι? Ποια γέφυρα? Εκείνη που πέφτει. Όπα, κολλήσαμε. Δεν κολλάμε ρε βλάκα. Οχ, κολλήσαμε λέω. Αμάν, τι πάψαμε. Το κολλήσες. Κολλήσαμε λέω. Μην μου βάζεις ρε βλάκα, δεν κολλάει. Εδώ κολλάει όμως. Εδώ γιατί έχει πολύ λάσπη. Μόνο λάσπη έχει. Όχι ρε πούς. Κόλλησε πλάκα έτσι. Δεν ξέρω γιατί ήρθα από εδώ. Ωραία μάγκα. Σουζούκι πρέπει να πάρουμε. Ωραία, βγαίνει και ο ήλιος. Θα σε εκδώσει από κολλήσουμε, θα βγούμε. Και πολύ πλάκα έχει. Το καθαρίζεις μετά όμως. Ναι ρε. Έχεις να ρίξεις νερό πράγμα εδώ πέρα, αφού τη λάσπες. Μόνο νερό θα βάλουμε έτσι, δεν θα σαπούνι. Όχι ρε, μόνο νερό. Ωχ. Κρατήσου κρέ. Και πολύ. Φαίνεται ούγα. Ναι ρε, ό,τι γίνεται εδώ. Ωχ τώρα. Εδώ δεν έχει τίποτα ρε, τι όχι τώρα. Όχι τώρα μετά στη στροφή θα δεις. Αφού πέρασαν από εκεί, τα υπόλοιπα είναι... Έχουν και Κάτσε γιατί το βράχος, θα το φάμε το βράχο και άμα το φάμε... Όχι ρε πούστη. Τι? Μικρέ. Τι? Άμα δεν βουλιάξουμε εδώ δεν θα βουλιάξουμε ποτέ. Πλάκα έτσι. Βουλιάζει αυτός ο δρόμος. Άμμο είναι κάτω. Τι? Άμμο. Έλε πως είναι. Ωραία. Πού είμαστε εδώ τώρα, ρε. Εντάξει, αυτό είναι το καλό. Σωθήκαμε. Ναι, από εδώ και πέρα τα προτέχει. Μην πας από εκεί, από εδώ πάνε. Από κάτω θα πάμε για να βουλιάξουμε. Την άλλη φορά δεν ήρθα από εκεί, βουλιάξα πριν ανεβώ στη γέφυρα. Εκείνη η γέφυρα. Ναι. Και εγώ νόμιζα ότι είμαστε στο χωράφι μας. Και δεν ήρθα από εδώ, λέω γιατί άμα σε θα βουλιάξει, θα τελικά κλάει μάιν. Θα έχεις άγει τα λάσπη, τώρα με αυτά που είναι για λάσπη. Κάτσε και εκεί γίνει. Τέλειο είναι. Εκείνο εγώ την γέφυρα πολύ την φοβάμαι. Την περνάμε συνέχεια, αλλά ποιο. Μπορεί να πέσει. Όχι ρε πούστη. Εδώ όμως κολλάει πάρα πολύ. Άμα από εδώ νερό από εδώ. Χωρίς. Ζορίστηκε το καημένο. Δεν πες μου το μέσα στο κανάλι και έχουμε κι άλλο. Την άλλη φορά που ήρθες από εδώ, μόνος ήρθες. Ναι. Δεν ήρθα από εδώ, την άλλη μεριά. Από εκεί πήγες. Ναι και γύρισα. Όχι, την βάψαμε. Ξέρεις από εκεί τι έχει. Ολόκληρη. Τι γίνεται, κολλάει το χιό. Πλάκα κάνεις, σου έπεσαν τα ντούρεξ. Μια θα τη δεις τώρα, δεν μου βρουν πάνω μου. Από εδώ έχεις ελεύθερο και μπορεί να... Εδώ θα βουλιάξει την άλλη φορά, εκεί πέρα κάτω στη τροφή. Πλάκα κάνεις. Και πάλι θα βουλιάξουμε εκεί. Όχι, δεν βουλιάζουμε εκεί πλάκα. Την άλλη φορά έχει πολύ λάσπη. Για πολύ λάσπη όμως, έτσι. Να φαίνεται, αυτές τις οργές που είναι μέσα θα βρει δικές μου. Κάνει λίγο τα λάστιχα. Τα λάστιχα, τα... Από εδώ εγώ έχω ξανάρθει. Εμείς εδώ έχουμε τα μηχανάκια. Ρε. Εγώ όχι με μηχανάκια, εγώ με τα πόδια έρχομαι εδώ. Όχι, τη βάψαμε. Φοβάσαι βλάκα.
Όχι, διβάσαμε σου λέω. Εγώ όμως φοβάμαι πάρα πολύ τώρα. Τραβάς. Ναι. Τράβα γιατί δεν θα γίνει τώρα. Στο χαντάκι μας πάτε ρε. Σε χαρτάκι ρε βαγιά. Ο Ζαχαρίας το έχει πάει, το φορτηγάκι του, το άσπρο, το έχει πάει μέσα στο χαντάκι με το ζόρι να το βγάλει. Αυτό δεν της έπιασε ρε βαγιά το Ζαχαρία. Οπτικό είναι. Το δικό μας είναι 4x4. Ναι ρε. Καλά, μετά είναι 4x4. Και γιατί είναι από αυτά που δεν σπινιώνουν τόσο εύκολα. Γιατί δεν σπινιάρει, τράκι δεν σπινιάρει ρε βαγιά. Τι? Αυτό γιατί σπινιάρει και σύστημα προστάτη. Άντε πάλι αυτό. Κάνει πίσω το κάθισμα και κάνει. Τι? Κάνει πίσω το κάθισμα και κάνει τις ζάντες. Έπεσε. Μέλα κράτα. Δεν είναι καλό. Κοίτα, γίνει λίγο. Εντάξει. Εδώ γρήγορα είμαστε με δικό. Εδώ, άντε πάλι. Πώς θα κάνεις πλάκα μου πια. Να δείξω και τα λάστα. Όχι. Δεν κάνει. Πρέπει να αφήσουμε αμέσως τα λάστα. Τέλειωσε. Πάτσε πάλι. Βάλτε εκεί τα λούριξη. Και μετά κρύψτε τα φύλλες. Δεν με ενδιαφέρει. Τι είναι αυτό τώρα. Ό,τι γίνει γίνει. Δεν βάζω ρε πλάκα. Όταν μου το λες εσύ τότε. Έπρεπε να έχουμε σαμουράι. Εκεί. Τι θα γίνει τώρα. Θα περάσει ρε πλάκα, τι θα γίνει, χάρτος είσαι. Αμώ τις πέτρες εδώ πέρα. Έχει πέτρα, ναι, την είδα κι εγώ. Πω. Πρόσεχε εκείνη η πέτρα. Εκείνη η πέτρα είναι. Το πιο δύσκολο κομμάτι το περάσαμε, αυτά είναι. Ποιο είναι? Εκείνο εκεί που πηγαίναμε. Δεν νομίζω γιατί αυτό δεν είναι δύσκολο κομμάτι, αλλά. Αυτό εδώ πέρα ήρθε ένα τρακτέρ που κοιτούσε, λέει τι κάνω ο τύπος τώρα. Κάνουμε και μια πλάτη εκεί πέρα. Τι έγινε εδώ πέρα, τράκα έγινε. Τα δύσκολα τα κομμάτια τα περάσαμε. Αν και αυτό είναι λίγο. Έλα τώρα, αυτό είναι εύκολο. Χαίρεσαι και ορικόνεις. Μη και δεν έχω. Σε ξαναδεί να κάνεις αυτά εδώ. Test drive, τέλειος. Γίνουν για λάσκα ρε, μπουζιά. Λες και έχουμε βάρκα, είναι το H6. Σε βάρκα πηγαίνουν, δεν νομίζω. Πώς έγινε έτσι το αμάξι ρε. Πολύ όμορφο. Αυτό είναι αμάξι. Γι' αυτό είχε αυτές τις λάσπες. Και θυμάμαι μια φορά που μου είχες πει να το κλείνω. Έχεις βάλει. Εδώ πρόσεχε και μαχαίρια εδώ. Πες πόσο μαχαίρια έχουμε εμείς εδώ. Ό,τι την άλλη φορά που φύγει το από μαχαίρια. Το περάσαμε εδώ, τέλος. Εντάξει, δεν υπάρχει άλλο. Έτσι μπορεί να έχει και εκεί. Εδώ τα νερά τώρα. Εκεί τίποτα. Μετά στη γέφυρα έχει πολλά. Μεγάλο βίντεο. Να, το είδες. Κάνουν και πάγια. Αυτά είναι. Πατήσω πάυση. Πάτε το δημοσιό. Το.